γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα πανεύκολο γλυκό ψυγείου, έτσι δροσερό, εύκολο, χωρίς βράσιμο, χωρίς ψήσιμο, χωρίς τίποτα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να βάλουμε σε ένα μπολ 1 λίτρο κρέμα γάλακτος φυτική. Σας το κάνω με φυτική κρέμα για να μην προσθέτουμε και ζάχαρη, έχει ήδη ζάχαρη μέσα. Ωραία. Πάμε να βάλουμε και την άλλη. Θα τη χτυπήσουμε να γίνει σαν τη γη. Βλέπετε δεν την έχω κάνει σαν τη γη, την έχω αφήσει λιγάκι, κοιτάξτε τι, κουνιέται, δεν είναι έτοιμη ακόμα. Λοιπόν, τώρα σε αυτό το σημείο θα πάρουμε λίγη. Ωραία. Θα την αφήσουμε στην άκρη. Αφήνουμε αυτή στην άκρη. Συνεχίζουμε το χτύπημα. Πώς καταλαβαίνουμε ότι είναι έτοιμη? Όταν μαζεύουμε και μένει στο μίξερ μας. Αφού έχουμε έτοιμη τη σαντιγί θα κρατήσουμε και από αυτή λίγο. Ωραία. Και τα βάζουμε τώρα και τα 3 στο ψυγείο για να κάνουμε την προεργασία που θέλουμε. Θα πάρουμε 10 μπισκότα τύπου digestive. Τα σπάμε αρκετά γιατί δεν θέλω να τα κάνω πούδρα. Θέλω να τα βρίσκουμε, βλέπετε. Θα πάρουμε το πρώτο μπολ, θα ρίξουμε μέσα το μπισκότο και με κυκλικές κινήσεις θα ενσωματώσουμε. Αφού ενσωματώσαμε, θα πάρουμε μία φόρμα. Προσέξτε, εγώ έχω βάλει φόρμα γιατί θέλω, είναι για τις ανάγκες του βίντεο. Εσείς μπορείτε να το κάνετε σε ένα ταψί 25x35. Εντάξει. Θα πάρω γάλα, μπισκότα τύπου πτιμπέρ, βουτάμε λίγο και απλώνουμε. Δεν χρειάζεται να τα βουτάτε ένα-ένα, 3-3, 4-4. Αυτά δεν θέλουμε να βραχούν πολύ γιατί θα πάρουν και υγρασία από την σαντιγί μας. Θα κόψω και 2 μπισκότα τώρα στη μέση για να καλύψω. Θα πάρω τα μπισκότα και τη σαντιγί, θα τα βάλω μέσα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι μπισκότα θέλετε, έτσι, ωραίο, τύπου digestive, χωρίς ζάχαρη, ό,τι μπισκότα θέλετε εσείς. Με μία σπάτουλα θα ισιώσουμε, θα βάλουμε δεύτερη σειρά μπισκότα. Μόνο μην ξεχνάτε να μου το βρέχετε λιγάκι. Μπισκότα τα τύπου πτιμπέρ είναι 2 συσκευασίες, αλλά θα σας περισσέψουνε. Να κόψουμε και 2 για να μπουν εκεί στην άκρη. Λοιπόν, η πρώτη μας τρόση είναι έτοιμη. Πάμε να φτιάξουμε τώρα τη σοκολάτα. Εδώ έχω 200 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος, έτσι. Είναι 200 γραμμάρια, είναι μία συσκευασία. Θα βάλω 2 με 3 κουταλιές της σούπας ηλιέλαιο ή καλαμποκέλαιο. Προτιμώ το ηλιέλαιο όμως, έχει πιο ελαφριά μορφή, υφή. Το βάζω στα μικροκύματα. Όσοι δεν έχουν μικροκύματα μπορείτε να το κάνετε σε μπεν μαρί.
Δηλαδή να βάλετε νεράκι να βράσετε, να βάλετε τη σοκολάτα που πάνω με ένα μπολ και να τελειώσετε. Ωραία, έλειωσε και η σοκολάτα μας. Πάμε τώρα με κυκλικές κινήσεις να ενσωματώσουμε. Λίγο στην αρχή. Βλέπετε πάντα κυκλικές κινήσεις για να μην μας κόψει η σοκολάτα. Θα κάνει μικρά κομματάκια λόγω του ότι είναι παγωμένη, αλλά αυτό το θέλουμε. Έτσι, η γεύση του θα το καταλαβαίνετε την ώρα που το τρώτε, θα γίνετε φανταστική. Βλέπετε, δημιουργούνται σιγά σιγά. Γιατί αν θέλαμε μους θα έπρεπε να βάλουμε μέσα στη σοκολάτα κρέμα γάλακτος και να την ελιώσουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Όμως εγώ δεν ήθελα αυτό, ήθελα να βρίσκουμε όπως βρίσκουμε και το μπισκότο. Το ρίχνουμε σταδιακά γιατί δεν θέλουμε να μας κόψει η κρέμα γάλακτος. Ανακατεύουμε να πάει παντού, να γίνει ένα ομοιόμορφο το χρώμα. Και πάμε τώρα να το βάλουμε στο γλυκό μας. Προφανώς να σας πω ότι αν σας περισσέψει μπορείτε να το βάλετε στην κατάψυξη. Αυτή εδώ γίνεται παγωτό. Λοιπόν, στρώνουμε καλά και το βάζουμε στο ψυγείο για να σφίξει, να δέσει. Εντάξει. Και αφού το αφήσαμε και στάθηκε, κρύωσε λιγάκι, πάμε να στολίσουμε. Να σας το ξαναπώ πάλι, δεν χρειάζεται να το βάλετε σε τσέρκι εσείς, μπορείτε να το βάλετε σε ταψί. Εντάξει. Γιατί ξέρω ότι πολλοί μπορεί να μην έχετε τσέρκι και είναι αμαρτία να μην το φτιάξετε. Εγώ το έκανα για τις ανάγκες του βίντεο. Λοιπόν, εγώ θα το τελειώσω, κομμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης, Μαγειρικές Απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!